Πώς να προστατεύσεις τον λογαριασμό σου στο Instagram από hackers. Καλώς ήρθατε στον οδηγό μας για την ασφάλεια του Instagram. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς να προστατεύσετε τον λογαριασμό σας από επιθέσεις. Αρχικά, ενεργοποιήστε την διαπίστευση 2 στοιχείων. Αυτό προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο ασφαλείας, κρατώντας τον λογαριασμό σας ασφαλή. Μην κλικάρετε ποτέ σε ύποπτους συνδέσμους. Οι hackers συχνά προσποιούνται ως επίσημοι οργανισμοί για να αποκτήσουν πρόσβαση στα στοιχεία σας. Επιλέξτε έναν ισχυρό, μοναδικό κωδικό πρόσβασης. Αποφύγετε τη χρήση γενεθλίων ή προβλέψιμων συνδυασμών. Κρατήστε το λογισμικό της συσκευής σας ενημερωμένο. Οι ενημερώσεις περιλαμβάνουν συχνά διορθώσεις ασφαλείας που προστατεύουν από νέες απειλές. Περιορίστε την πρόσβαση στην πληροφορία σας. Ελέγξτε τις ρυθμίσεις απορρίτου και διατηρήστε το περιεχόμενό σας ιδιωτικό